Μαθαίνει να κάνεις βούρες. Ναι. Θα βρεις αποκλεί. Τι καλύτερη τέτοια του σπίθα. Να σε βοηθήσουμε να σου δώσουμε. Θα το πάρει ο σπίθας. Α, θα στο φέρει ο σπίθας. Στο κλέψε. Ακούτε τώρα τι πρώτη είδα. Ένα σκυλί, ένα οικόστηλο, με ένα κάτι στο τσούμα από πύρα. Αχ, το έκλεισε. Έπαιζε. Έπαιζε ή το έκλεισε το κουτάκι, το στόμα του. Όχι, απλά. Αχ,